19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και ξεκινάει η λέλαβα. Είδαμε, επέστρεψα, κατέβατα, σου έγραψα, μου έλειψες, ξέρω, σου έλειψα. Προσωπικά θα τηρούσα σε γυνικτήριος, καθώς δεν με ελκύει ο δημόσιος βίος. Δεν τους κάνω όμως τη χάρη να στο πίσω τελείως. Σε σηκώνουμε κόσμο 10 χρόνια αισίως. Εγώ απλά εκπροσωπώ αυτούς που πονάνε, μα προχωράνε ρυθμό. Δεν ξεπουλάνε κι αυτό θα πρέπει να είναι σκληρό. Μα το κρατάμε πυρό, πως τα αγαπάμε καιρό, πως το θυμάμαι κι εγώ. Το κουβαλάμε ως εδώ για τις χιλιάδες παιδιών που το τραγουδάνε αυτό. Που περπατάνε την οδό, που περπατάμε γι' αυτό. Θα πρέπει να είναι επικό, πως το ζητάνε λοιπόν. Κι πολεμάνε να δω, για πάμε όσοι ζωντανοί. Ποιος έχει βαλμό, ποιος έχει λόγο. Ποιος δεν δέχεται να πάει με τον όχλο. Ποιος έχει ψυχή να βγάλει φωνή. Για να ακούσει, για να δω, πάμε όσοι ζωντανοί. Ποιος έχει σηκώ, ποιος έχει πνεύμα. Ποιος δεν δέχεται να πάει με το ρεύμα. Ποιος μπορεί να ξαναβγάλει φωνή. Για να ακούσει, για να δω, πάμε όσοι ζωντανοί. Ποιος μπορεί να ξαναβγάλει φωνή. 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 Εκπροσωπώ το λευκό και το γαλάζιο. Το ύφος μου δεν το αλλάζω. Σου βάζω σπάζω κεφάλια με κάθε ρήμα. Αλφαρώτα φεψιλομή τα σίγμα μέσα από το σκληρό πυρήνα. Ίσως ειρήνα μόλις κάνω βήμα μες στην αίθουσα. Έψεις πετρώνουν κατήκρισαν την αίθουσα. Βιώνουν άμεσα.